Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Με καλοκαιρία θα κυλήσει ολόκληρη η τελευταία εβδομάδα του Σεπτέμβρη. Καλό για την ψυχολογία μας, κακό για τη συγκέντρωση των μαθητών στα μαθήματά τους. Πιο αναλυτικά για αύριο Δευτέρα, η καλοκαιρία θα συνεχιστεί με βοριάδες που μόνο στο Αιγαίο πάλι θα φτάσουν τοπικά τα 5 και 6 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία στα ηπειρωτικά θα σκαρφαλώσει στους 32 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική περιμένουμε έθριο ουρανό, βοριάδες στα ανατολικά μέχρι 4 μποφόρ και θερμοκρασία από 19 έως 32 βαθμούς Κελσίου. Και στη Θεσσαλονίκη περιμένουμε έθριο ουρανό, ανέμους ασθενείς και θερμοκρασία από 17 έως 29 βαθμούς Κελσίου. Την Τρίτη γενικά έθριος θα διατηρηθεί ο ουρανός με λίγες τοπικές νεφώσεις το μεσημέρι και το απόγευμα στα ηπειρωτικά, όπου ίσως σημειωθούν λίγες μπόρες στα βόρειο-δυτικά ορεινά. Οι δυτικοί βόρειο-δυτικοί άνεμοι μόνο στα νότια πελάγη θα φτάσουν τοπικά τα 5 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία θα βρεθεί στα ηπειρωτικά στους 33 βαθμούς Κελσίου. Ακολουθεί η κλήρωση του Τζόκερ. Να έχετε ένα όμορφο και τυχερό βράδυ.